Καλημέρα σε όλους. Αξιότιμε Υπουργέ Ανάπτυξης, αξιότιμε Γενική Γραμματέα Βιομηχανίας, αξιότιμοι εκπρόσωποι από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, φίλοι και φίλες, εκ μέρους του ΔΣ της Χετία θα ήθελα να σας καλωσορίσω στο φετινό Φόρουμ Αναδυόμενων Τεχνολογιών, το οποίο διοργανώνει η Χετία σε συνεργασία με το Τσομόκος Agency. Το φόρουμ πλέον είναι η πέμπτη συνεχόμενη χρονιά που το κάνουμε, έχει γίνει πλέον θεωρώ θεσμός και είναι το κορυφαίο σημείο συνάντησης για τις αναδυόμενες τεχνολογίες στην Ελλάδα, με τη συμμετοχή όλων των εμπλεκομένων φορέων, δηλαδή της πολιτείας, της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, εκπροσώπων από τη βιομηχανία και σίγουρα εκπροσώπων από τα ερευνητικά και ακαδημαϊκά κέντρα. Το φόρουμ έχει σαν στόχο να παρουσιάσει τις νέες τάσεις στις τεχνολογίες και τις εφαρμογές τους στις διάφορες αγορές, ταυτόχρονα όμως να γίνει κόμβος για σύνδεσης των φορέων του οικοσυστήματος και να γίνει τόπος όπου ο καθένας θα μπορεί να μοιραστεί τις ιδέες του και τις προτάσεις για τα διάφορα θέματα που απασχολούν τον τομέα των αναδυόμενων τεχνολογιών στην Ελλάδα. Φέτος έχουμε και τη χαρά σαν Χετία, σαν Ένωση Αναδυόμενων Τεχνολογιών, να κλείνουμε τα 20 χρόνια λειτουργίας μας. Η Ένωση ξεκίνησε πίσω το 2005 και από το 2005 έως και σήμερα είναι η κορυφαία δράση στην Ελλάδα σχετικά με την υψηλή τεχνολογία και καινοτομία. Από την αρχή που ξεκίνησε η Ένωση είχαμε τη δομή του κλάστερ, είμαστε από τα πρώτα κλάστερ που ξεκίνησαν στην Ελλάδα και ουσιαστικά θέσαμε τις βάσεις για να αναπτυχθεί το οικοσύστημα των αναδυόμενων τεχνολογιών στην Ελλάδα. Και μέχρι και σήμερα έχουμε μέλη και βιομηχανικά, δηλαδή εταιρείες και ακαδημαϊκά. Σήμερα η Χετία αριθμεί πάνω από 90 μέλη, τα οποία έχουν προσωπικό πάνω από 3.000 άτομα και κύκλο εργασιών πάνω από 1 δις ήδη. Αυτά τα μέλη, αξιοποιώντας το υψηλής ποιότητας προσωπικό που έχουμε εδώ στην Ελλάδα, αναπτύσσουν προϊόντα και υπηρεσίες γύρω από τον τομέα των ημιαγωγών, της μικροηλεκτρονικής, των ενσωματωμένων συστημάτων και γενικότερα τις τεχνολογίες γύρω από το διαδίκτυο πραγμάτων. Αυτό που έχει σήμερα πολύ μεγάλη σημασία είναι να συνειδητοποιήσουμε ότι ζούμε στην εποχή της τεχνητής νοημοσύνης. Η τεχνητή νοημοσύνη είναι μια τεχνολογία η οποία έχει εφαρμοστεί πολύ γρήγορα σε διάφορους τομείς και έχει πολύ μεγάλη επίδραση στην καθημερινότητα όλων μας. Οι διασυνδεδεμένες συσκευές που ήδη έχουν μέσα τους τεχνητή νοημοσύνη βρίσκονται παντού τριγύρω μας και πρόσφατες μελέτες προβλέπουν ότι μέχρι το τέλος της δεκαετίας οι διασυνδεδεμένες συσκευές θα φτάσουν περίπου τα 125 δισεκατομμύρια. Είναι ένα πολύ τεράστιο νούμερο, όπως καταλαβαίνετε. Ο όγκος των δεδομένων που ασύρματα διακινούν αυτές οι συσκευές αυξάνει ολοένα, οπότε όπως καταλαβαίνετε η έννοια της κυβερνοασφάλειας στη μεταφορά αυτών των δεδομένων είναι πιο επίκαιρη από ποτέ. Ταυτόχρονα οι αναδυόμενες τεχνολογίες αρχίζουν και διεισδύουν ακόμα και σε αγορές που παραδοσιακά αργούν να υιοθετήσουν νέες τεχνολογίες και αναφέρομαι στον χώρο του διαστήματος. Τέλος, ακόμα και στην Ελλάδα, έστω και με πολύ μεγάλη καθυστέρηση, ανακαλύπτουμε ότι οι αναδυόμενες τεχνολογίες μπορούν να εφαρμοστούν και στον τομέα της άμυνας και της ασφάλειας. Όλες αυτές οι τεχνολογίες και οι αγορές, δηλαδή το διάστημα, η άμυνα, η κυβερνοασφάλεια, η τεχνητή νοημοσύνη, είναι θέματα τα οποία θα συζητηθούν στο σημερινό φόρουμ. Και αν όντως η τεχνητή νοημοσύνη έχει φέρει επανάσταση σε πολλούς τομείς, η επιστημονική κοινότητα λέει με αρκετή σιγουριά, αν όχι βεβαιότητα, ότι οι κβαντικοί υπολογιστές που έρχονται θα φέρουν ακόμα μεγαλύτερη επανάσταση και θα επιτρέψουν στην ανθρωπότητα να καταλάβει φαινόμενα και να λύσει προβλήματα που αυτή τη στιγμή είναι άλυτα. Οι κβαντικοί υπολογιστές είναι και αυτοί ένα θέμα που πρώτη φορά θα συζητήσουμε στο σημερινό φόρουμ. Γυρνώντας όμως πίσω στην τεχνητή νοημοσύνη, έχει σημασία να καταλάβουμε ότι για να τρέχουν τα μοντέρνα μοντέλα τεχνητής νοημοσύνης χρειάζονται ολοένα και περισσότερη υπολογιστική ισχύς. Γι' αυτό και σε παγκόσμιο επίπεδο αλλά και σε ευρωπαϊκό έχουν ξεκινήσει και αναπτύσσονται αυτά που λέμε τα Mega AI Factories, που ουσιαστικά είναι υπολογιστικά κέντρα που μπορούν να υποστηρίξουν τους αλγόριθμους τεχνητής νοημοσύνης.
Ένα τέτοιο εργοστάσιο θα φτιαχτεί και στην Ελλάδα, όπως το ξέρετε, ο γνωστός φάρος σε όλους μας. Αυτό που έχει πολύ μεγάλη σημασία είναι ότι, και σύμφωνα με πρόσφατες μελέτες, έχει προβλεφθεί ότι τα επόμενα 3 με 5 χρόνια, για να ικανοποιηθεί αυτή η ανάγκη σε υπολογιστικά κέντρα, θα πρέπει να γίνουν επενδύσεις που προβλέπονται να είναι 5 τρισεκατομμύρια δολάρια και πάνω. Μιλάμε ένα πολύ τεράστιο νούμερο για να χτιστούν οι υποδομές, ώστε να μπορούν να υποστηριχθούν τα μοντέλα τεχνητής νοημοσύνης. Όπως καταλαβαίνετε, όλα αυτά τα υπολογιστικά κέντρα και οι επενδύσεις έχουν ισόποση ανάγκη για ενέργεια και για μικροκυκλώματα. Ιδιαίτερα δε για τα μικροκυκλώματα είναι τόσο μεγάλη η ζήτηση που είναι αδύνατον να μπορέσει να ικανοποιηθεί από τις τα υπάρχουσα εργοστάσια και υποδομές. Τα μικροκυκλώματα είναι ικανά και αναγκαία για να μπορέσουν να τρέχουν οι αλγόριθμοι. Ταυτόχρονα όμως, τα μικροκυκλώματα είναι αναγκαία και για την αυτοκινητοβιομηχανία και για τις φορητές συσκευές και για τους υπολογιστές. Λίγο πολύ ισχύει αυτό που θέλουμε να λέμε συνέχεια, ότι τα μικροκυκλώματα είναι το νέο πετρέλαιο της οικονομίας. Η αυξημένη ζήτηση για μικροκυκλώματα σε συνδυασμό με τις γεωπολιτικές εξελίξεις οδήγησαν την Ευρωπαϊκή Ένωση και την Αμερική, αλλά ας επικεντρωθούμε στην Ευρώπη, να πάρουν μια δράση για τα μικροκυκλώματα, την γνωστή σε όλους πλέον EU Chips Act, που έχει σκοπό να φέρει πίσω παραγωγή μικροκυκλωμάτων και σχεδιασμό στην Ευρώπη. Η Ελλάδα συμμετέχει στο Chips Act και μάλιστα πρόσφατα είχαμε τη διακήρυξη του Chips Act 2, όπου ο Υπουργός Ανάπτυξης συμμετείχε. Προς την κατεύθυνση λοιπόν των μικροκυκλωμάτων, η Χετία έχει πάρει πρωτοβουλία τα τελευταία χρόνια να οργανώσει το οικοσύστημα ημιαγωγών που βρίσκεται εδώ στην Ελλάδα. Έτσι καταφέραμε το χρόνο που μας πέρασε, σε συνεργασία με 3 ερευνητικά κέντρα, το ΙΤΕ, το Δημόκριτο και το ΕΚΕΤΑ, και 11 πανεπιστήμια σε όλη την περιφέρεια της Ελλάδας, είναι σημαντικό να το τονίσουμε αυτό, να ιδρύσουμε το πρώτο ελληνικό κέντρο ικανοτήτων για ημιαγωγούς. Αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό ορόσημο που επιτεύχθη την προηγούμενη χρονιά και είμαστε στην ευχάριστη θέση να σας πούμε ότι έχει ξεκινήσει τη λειτουργία του από 1η Ιουνίου και έχει λάβει χρηματοδότηση τόσο από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή όσο και από την ελληνική πολιτεία. Ο στόχος τώρα του HCCC, όπως το λέμε, είναι καταρχήν να βοηθήσει στη διασύνδεση της βιομηχανίας και του ακαδημαϊκού κόσμου εδώ στην Ελλάδα, αλλά ταυτόχρονα να γίνει και ένας κόμβος διασύνδεσης με τα αντίστοιχα κέντρα ικανοτήτων σε όλη την Ευρώπη. Ταυτόχρονα, το κέντρο ικανοτήτων θα δώσει πρόσβαση στις εταιρείες, σε πιλωτικές γραμμές κατασκευής και σε υπηρεσίες, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Τέλος, θα παρέχει και προγράμματα εκπαίδευσης και κατάρτισης, γιατί αυτή τη στιγμή η μεγαλύτερη πρόκληση που αντιμετωπίζει ο κλάδος είναι η έλλειψη ταλέντου. Άρα, το κέντρο ικανοτήτων θα στοχεύσει και προς εκείνη την κατεύθυνση. Η συμμετοχή της Ελλάδας στο Chips Act 2 και προφανώς η ίδρυση και έναρξη λειτουργίας του κέντρου ικανοτήτων είναι 2 σημαντικά ορόσημα, αλλά σίγουρα έχουμε μπροστά μας ακόμα πιο σημαντικά ορόσημα. Το επόμενο, που είναι το πολύ σημαντικό, είναι η θέσπιση στρατηγικής για τα μικροκυκλώματα. Προς αυτή την κατεύθυνση η Χετία έχει πάρει και εδώ πρωτοβουλία να κάνει μια επικαιροποιημένη χαρτογράφηση του οικοσυστήματος των εταιριών που βρίσκονται εδώ στην Ελλάδα, το οποίο πρέπει να αναφέρω ότι αποτελείται από μικρής νεοφυείς εταιρείες μέχρι πολύ μεγάλες πολυεθνικές, και πέραν της χαρτογράφησης να δούμε και τις ανάγκες τους και τους στόχους τους εδώ στην Ελλάδα. Είμαστε σε πολύ στενή συνεργασία με το Υπουργείο Ανάπτυξης και τη Γενική Γραμματεία Βιομηχανίας για να συνεργαστούμε το επόμενο διάστημα και να μπορέσουμε να προχωρήσουμε τη στρατηγική της Ελλάδας για τα μικροκυκλώματα. Αφού καταφέρουμε να τελειώσουμε την στρατηγική και γίνει πλέον επίσημη, το επόμενο βήμα που πρέπει να κάνουμε σαν χώρα είναι να προχωρήσουμε σε ένα εθνικό πρόγραμμα για μικροκυκλώματα, το οποίο η πολιτεία θα δώσει κίνητρα στις εταιρείες να κάνουν ιδιωτικές επενδύσεις εδώ στην Ελλάδα στον χώρο των ημιαγωγών. Κλείνοντας, να πω ότι εμείς στη Χετία και εγώ προσωπικά είμαστε πολύ αισιόδοξοι για τις προοπτικές του κλάδου εδώ στην Ελλάδα. Η Ελλάδα έχει αφήσει πίσω της τα χρόνια της κρίσης, υπάρχει πολιτική σταθερότητα, οι οικονομικοί δείκτες συνεχώς βελτιώνονται, υπάρχει άφθονο ταλέντο και υψηλής ποιότητας,
Και όλα αυτά είναι εχέγγυα για να θεωρηθεί η Ελλάδα ένας ασφαλής προορισμός για επενδύσεις, κάτι το οποίο πιστεύουμε ότι το επόμενο διάστημα θα γίνει. Πρέπει βέβαια όμως να εκμεταλλευτούμε τις ευκαιρίες που μας δίνονται μέσα από το CHIPS Act και να γίνουν οι σωστές κινήσεις, ώστε να προσελκύσουμε ακόμα περισσότερες επενδύσεις στον χώρο των ημιαγών, γιατί κάθε επένδυση στον χώρο των ημιαγών έχει πολύ μεγάλη επίδραση στην ευρύτερη κοινωνία και στην κοινωνία. Κλείνοντας, να ευχαριστήσω όλη τη δομή του Υπουργείου Ανάπτυξης, τον Υπουργό κ. Θεοδωρικάκο που σήμερα δεν κατάφερε να είναι μαζί μας, τον Υφυπουργό, τον Γενικό Γραμματέα Βιομηχανίας, γιατί έχουμε μια εξαιρετική συνεργασία τον τελευταίο χρόνο για να καταφέρουμε τα ορόσημα που ανέφερα. Να ευχαριστήσω τον κύριο Σκορδά από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή για την υποστήριξή του όλο αυτό το διάστημα. Και ως προς το φόρουμ, σίγουρα πρέπει να ευχαριστήσω τους συνεργάτες μου και συναδέλφους μου στο ΔΣ της Σχετία και από το Τσομόκος Agency για την πολλή προσπάθεια που κάναμε το τελευταίο διάστημα για να το οργανώσουμε και κλείνοντας βέβαια να ευχαριστήσουμε τους χορηγούς. Ελπίζω να έχετε επικοδομητικές συζητήσεις καθ' όλη τη διάρκεια της μέρας και να απολαύσετε ένα πραγματικά πολύ ωραίο πρόγραμμα για τεχνολογία εδώ στην Ελλάδα. Ευχαριστώ πολύ.